Γεια σας, μετά από πάρα πολύ καιρό. Είμαι ξανά εδώ, όχι γιατί έπρεπε, αλλά γιατί το ένιωσα. Έχουν γίνει πολλά, αλλά θα τα πούμε όλα σιγά σιγά. Για όσους έφυγαν, το καταλαβαίνω πραγματικά. Και για όσους είστε ακόμα εδώ, σας ευχαριστώ πολύ. Εδώ λίγη χαρά παραπάνω που είμαστε στο σπίτι μας. Θα ξεσκονίσω όλους τους τοίχους για τυχόν αράχνες, ιστούς. Είναι πολύ λογικό μετά από ένα χρόνο να έχει γεμίσει το σπίτι με πάρα πολύ σκόνη. Θα αλλάξω τα απόμουλα, τα οποία τα πήρα από το Zara Home στο Παρίσι. Τα είδα και τρελάθηκα, ήθελα να τα αλλάξω έτσι κι αλλιώς τα απόμουλα. Οπότε με το που τα είδα, τα πήρα μαζί μου. Θα πλύνω όλα τα πιάτα, βασικά θα πλύνω ό,τι υπάρχει μέσα στα ντουλάπια της κουζίνας. Δυστυχώς το πλυντήριο δεν με βοήθησε, διότι βασικά δεν ξέρω τι έχει πάθει. Από όταν το έχω πάρει δεν μου έχει πλύνει ούτε μία φορά σωστά. Μου βγήκε ελαττωματικό, είναι το συγκεκριμένο έτσι, δεν μπορώ να καταλάβω. Ενώ του βάζω ό,τι χρειάζεται ένα πλυντήριο, δεν μου πλένει ποτέ σωστά. Παράλληλα το έβαλα να κάνει ό,τι μπορεί, έτσι κι αλλιώς σαρά είναι, απλά θέλουν κάποιο ξέπλυμα. Και ταυτόχρονα θα πλένω και στο χέρι για να τελειώσω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Δεύτερη μέρα και ετοιμαστήκαμε να κατεβούμε στο Ρέθυμνο για σούπερ μάρκετ, διότι δεν έχουμε τίποτα στο σπίτι και χρειάζομαι καθαριστικά επειγόντως, όπως και τρόφιμα, διότι έχουμε ένα τραπέζι αύριο και θα χρειαστώ κάποια πραγματάκια για να μαγειρέψω. Αφού γυρίσαμε στο σπίτι, πάμε να σας κάνω ένα σούπερ μάρκετ haul. Πήρα σφουγγαράκια για την κουζίνα, ξηραφάκια ζιλέτ, σερβιέτες, ταμπλέτες πλυντηρίου, κάνω εγώ την προσπάθειά μου, σφουγγάρια για το σώμα, για το μπάνιο. Πήρα Swiffer ανταλλακτικά και το κοντάρι του, πήρα το μεγάλο κοντάρι για να μπορώ να φτάνω
τις ψηλές επιφάνειες, χαρτομάντιλα με άρωμα χαμομήλι, γάντια, πραγματικό πλυντήριο πιάτων, καλγκόν μπατονέτες. Πήρα ένα dispenser για το μπάνιο. Εδώ κάπου νευρίασα. Γενικά θα με δείτε σε αυτό το κλιπ λίγο έτσι φουντωμένη, γιατί ακούω ένα τηλεφώνημα και έχω νευριάσει απίστευτα πολύ. Ένα Viacal, ένα Fairy Max για τα πιάτα, ένα Kleenex με χλωρίνη για τις επιφάνειες και ένα υγρό για το μπάνιο, για τα χέρια και ένα Kleenex με χλωρίνη για τα πατώματα. Σας ρίχνω και ένα χαμόγελο λίγο εδώ, γιατί άρχισα και νευρίαζα πάρα πολύ και το καταλάβαινα ότι αλλάζει η έκφρασή μου πάρα πολύ. Γενικά είμαι πολύ εκφραστικός άνθρωπος. Τι να κάνω. Dettol για τα ρούχα, ένα Max Strat και αυτό για τα ρούχα, για τον πλυντήριο ρούχων. Μαντιλάκια μιας χρήσης για το πρόσωπό μου. Χαρτοπετσέτες, 1, 2, 3 χαρτιά υγείας. Τα βρήκα σε προσφορά και είπα ας πάρω λίγο παραπάνω. Ένα ξύδι λευκό, ένα γάλα, ένα ηλιέλαιο. Εδώ συνεχίζω και παρακολουθώ το τηλεφώνημα, με βλέπετε. Κοιτάω λίγο δεξιά, λίγο αριστερά. Μία σιράτσα, μία γλυκόξινη σάλτσα που τρελαίνομαι, πεθαίνω, μου αρέσει πάρα πολύ. Μία πέστο βασιλικού, σάρδα, γάλα, φέτα. Σόδες, γιατί θα ξεκινήσουμε να τρώμε και εδώ πέρα πάρα πολύ, οπότε τις χρειαζόμαστε. Χυμό ντομάτας, παρμεζάνα τριμμένη, πήραμε κάποια αλαντικά για να φτιάξουμε μια ποικιλία αλαντικών, 2 τσιπούρες, αγκουράκια, μαϊντανό, άνηθος, κρεμμυδάκι φρέσκο, να φτιάξουμε μια σαλάτα, πατάτες και άλλες πατάτες και η Άρια. Το κορίτσι μου είναι συνέχεια στα πόδια μου, ειδικά όταν είμαι στην κουζίνα. Μακαρόνια. Και πήγα και από αυτό το κατάστημα Ginger λέγεται. Ένα ρύζι Καρολίνα, 2 πάπρικα, γλυκιά και καπνιστή. Πήρα αυτά τα ξηροκάρπια για το τραπέζι αύριο. Και πήρα και γλυκάκια να κεράσω μπακλαβαδάκια και διάφορα σοκολατάκια. Και επιτέλους πήρα βιλέντα. Ξανά. Είναι η 4η φορά που αγοράζω βιλέντα, παιδιά. Αγόρασα μία και στο Παρίσι, μου έσπασε στο πετάλι και στις προηγούμενες μου έσπασε στο πετάλι. Μήπως κάνω κάτι λάθος εγώ? Μήπως το πολύ πατάω? Δεν ξέρω, πείτε μου λίγο τη γνώμη σας, εάν έχετε να μου πείτε. Γιατί τι γίνεται 4 να τις έχω χαλάσει. Και σταματήσαμε και στο κλαψινάκι, πήραμε ένα στυλό Πάρκερ που χρειαζόταν το αμόρε μου για να γράφει τις συνταγές του. Και θα προετοιμάσω το κρέας για αύριο. Πήραμε γουρουνάκι, το κάνω πάρα πολύ ωραίο. Στο δείξω και αύριο που θα το ψήσω. Δεν βάζω πάρα πολλά πράγματα, αλάτι, πιπέρι, ελαιόλαδο, τίποτα παραπάνω. Θα το σκεπάσω και θα το βάλω στο ψυγείο. Πήραμε και λίγο κιμά ανάμεικτο να τον έχουμε στην κατάψυξη για ώρα ανάγκης. Εγώ τον φυλάω έτσι το κιμά, τον πατάω πάρα πολύ, δεν το βάζω μία μάζα όλο όπως είναι, διότι καθυστερεί να μου ξεπαγώσει έτσι αν το βάλω μία μάζα. Ψεκάζω όλη μου την κουζίνα με το Kleenex με χλωρίνη. Να ξέρετε ότι αυτός ο πάγκος, επειδή με ρωτάτε πάρα πολύ, είναι τέχνογρανίτης, καθαρίζει μόνο με χλωρίνη, δεν ξέρω αν υπάρχει κάποιο άλλο καθαριστικό. Επειδή είναι λευκός, για να τον καθαρίσω από τυχόν λεκέδες, θα μου καθαρίσει μόνο με χλωρίνη και γίνεται, παιδιά, σαν καινούριος. Θέλει και αυτός την προσοχή του. Και αφού τελείωσα με την κουζίνα, θα συνεχίσουμε στο μπάνιο. Με βλέπετε εδώ ότι προσπαθώ να βρέξω με ό,τι έχει απομείνει από το ντους. Παιδιά, μου έσπασε στα 2 το τηλέφωνο του μπάνιου. Το μπάνιο νομίζω ήταν στη χειρότερη κατάσταση που αντίκρισα μέσα στο σπίτι. Έχουν σκουριάσει όλα. Όταν λέμε όλα, εννοούμε όλα. Φοβάμαι με πέσει και η τζαμαρία από εκεί που κρατιέται. Έχει σκουριάσει
η βρύση, το καζανάκι. Θα του κάνω μια ολική ανακαίνιση στο μπάνιο, δεν υπάρχει περίπτωση να το αφήσω έτσι. Έτσι κι αλλιώς ήθελα να κάνω πριν φύγω από το Παρίσι μια ολική ανακαίνιση, οπότε νομίζω ότι ήρθε η ώρα του. Κάτσαμε να φάμε, νομίζω θα βάλω ένα στόπι γιατί ειλικρινά δεν αντέχω άλλο, είμαι τόμα από το πρωί. Και τρίτη μέρα ξεκινάμε με ένα τσαγάκι και τοστάκι να γεμίσουμε πάλι μπαταρίες για να συνεχίσουμε το καθάρισμα. Οπότε θα κάνω ό,τι προλαβαίνω, θα σιδερώσω. Το σίδερό μου δυστυχώς δεν έχει έρθει από το Παρίσι, οπότε πήρα από τις μαμάς μου να σιδερώσω τα ρούχα γιατί έχουν μαζευτεί παιδιά πάρα πολλά. Βάζω συνεχώς πλυντήρα από όταν έχουμε έρθει στο σπίτι. Πήρα την πρέσα της, είναι πρώτη φορά που λειτουργώ πρέσα, δεν θα πω ότι τρελάθηκα. Είναι ωραία μόνο για σεντόνια, για μεγάλες επιφάνειες ρούχων. Εννοείται ότι τα σιδερώνει πολύ καλύτερα από το σίδερο, αλλά σου παίρνει πάρα πολύ χρόνο. Θα σας δείξω τα φαγητά, τι μαγειρέψαμε σήμερα. Φτιάξαμε και κάποια ορεκτικά, κάναμε μια χωριάτικη, μια πράσινη σαλάτα, τζατζίκι, ταλαντικά, λίγη γραβιέρα, φέτα και ελίτσες. Ακούστε ήχο, άμα σας λέω ότι το πετυχαίνω. Και happy birthday παιδιά, είχαμε γενέθλια δηλαδή, και περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Τέταρτη μέρα, κάπου σταμάτησα γιατί ήθελα να απολαύσω τους γονείς μου που είχα να τους δω τόσο καιρό και κάπου έκλεισα την κάμερα, οπότε συνεχίζουμε κανονικά τους καθαρισμούς. Δεν μας πτωεί τίποτα, είναι μέχρι να πέσω κάτω. Πραγματικά. Θα κάνω και ένα χυμό να πιω και θα συνεχίσουμε με τις ντουλάπες στο υπνοδωμάτιο. Θα πρέπει να τις ξεσκονίσω όλες τώρα που φύγαν τα ρούχα και είναι στο πλυντήριο. Και θα ξεσκονίσω όλη την ντουλάπα, θα ψεκάσω με χλωρίνη και θα σκουπίσω πάρα πολύ καλά και θα βάλω ό,τι σιδέρωσα χθες στη θέση τους. Και εκεί που καθάριζα το δωμάτιο, χτύπησε η πόρτα και ήρθανε και τα τελευταία πράγματα από το Παρίσι. Κάπου εκεί έσβησα και πρέπει και αυτά να τα οργανώσουμε και να μπουν στη θέση τους. Είναι τα πιο πολλά πράγματα. Είναι πιο πολλά πράγματα από ό,τι τα προηγούμενα, οπότε έκλεισα την κάμερα για να τρέξω να τα φυλάξουμε, παιδιά, γινόταν ένας χαμός. Δεν μπορούσα άλλο, ειλικρινά. Πέμπτη μέρα, κατέβηκα στο Ρέθυμνο για πάω να κάνω καθαρισμό προσώπου. Πάω και πρώτη φορά να κάνω καθαρισμό προσώπου. Οι εντυπώσεις μου ήταν μια χαρά, πόνεσε, δεν θα πω ψέματα, αλλά το ευχαριστήθηκα αρκετά. Και πάμε λίγο να οργανώσουμε την κουζίνα, γιατί εννοείται πως δεν τελειώσαμε τόσο εύκολα. Αυτά τα μπουκάλια τα έχω πάρει από το Amazon. Παιδιά, το Amazon το είχα ξεπατώσει στο Παρίσι. Συγγνώμη για την έκφραση. Την επόμενη μέρα τα είχα στο σπίτι μου, ήταν τρελό, δεν το πίστευα, γιατί εδώ για να παραγγείλεις σου κάνουν 20 μέρες με έναν μήνα, την επόμενη μέρα και κάποια και την ίδια μέρα μου τα φέρνανε. Οπότε το εκμεταλλεύτηκα λίγο και πήρα ό,τι χρειαζόμουν για εδώ.
Πήρα και ένα shaker από το Amazon και πήρα όλο το set. Θα σου πω γιατί, περίμενε. Είχα πιει αμαρέτο σάουερο στο Παρίσι και μου άρεσε απίστευτα πολύ. Οπότε σκέφτηκα να πάρω ό,τι χρειάζεται για να το φτιάχνω στο σπίτι. Μ' άρεσε που ήταν όλο το set και χρυσό. Οπότε θα φτιάχνω και αμαρέτο σάουερ και ό,τι άλλο αρέσει σε εμάς ή στην παρέα μας που έρχεται στο σπίτι. Και αυτά τα πλαστικά τα πήρα από το Amazon. Μ' αρέσανε πάρα πολύ γιατί είναι μεγάλα. Βέβαια είναι λίγο περίεργα στο κλείσιμο, γιατί δεν κουμπώνουν πάρα πολύ καλά. Απλά εφαρμόζουν πάνω, αλλά βολεύουν εξαιρετικά πολύ για αλαντικά και τυριά. Με αυτό το βούτυρο, παιδιά, έχω πάθει έρωτα. Είναι απίστευτα νόστιμο, βγαίνει σε πάρα πολλές γεύσεις. Είναι χειροποίητο βούτυρο, φτιάχνεται με παραδοσιακό ζύμωμα, άλλωστε φαίνεται άμα το ανοίξεις, από μια πολύ ποιοτική κρέμα γάλακτος, χωρίς βιομηχανική επεξεργασία, γι' αυτό έχει πολύ έντονη γεύση, πιο βελούδινη υφή και φυσικά πολύ υψηλή τιμή. Καλημέρα. Καλημέρα με καινούριο μαλλί. Πώς σας φαίνεται? Το έκοψα αρκετά πολύ. Χθες δεν σας τράβηξα κάποιο πλάνο, διότι γύρισα αναστατωμένη, πεινασμένη, κουρασμένη. Οπότε σταμάτησα, πήρα σουβλάκια. Ήρθα σπίτι, έφαγα, σίδερωσα γιατί δεν μπορούσα να βλέπω όλα αυτά τα ρούχα και πέθανα στον ύπνο. Πώς σας φαίνεται το μαλλί μου? Το κούρεψα αρκετά. Δεν θυμάμαι αν το έχω ξανακουρέψει τόσο πολύ κοντό. Νομίζω άλλη μια φορά, πριν 3 χρόνια. Λίγο πιο μακρύ βασικά. Μέχρι εδώ. Αν δεν κάνω λάθος. Πώς σας φαίνεται? Εγώ χθες έπαθα ένα ψηλό σοκ. Σήμερα λίγο το σουλούποσα καλύτερα γιατί χθες δεν έφυγα και τόσο ευχαριστημένη από το κομμωτήριο. Παιδιά, ειλικρινά, αν ξέρετε κάποιο καλό κομμωτήριο εδώ στο Ρέθυμνο, θα με σώζατε. Έχω ταλαιπωρηθεί λίγο με τα κομμωτήρια. Δεν ξέρω, ενώ πάω για κάτι πολύ απλό. Πάντα κάτι θα συμβεί και θα ψιλοστραβώσω. Εντάξει, είμαι κι εγώ λίγο που κοιτάω τις λεπτομέρειες. Δηλαδή, θέλω να πάω σε ένα κομμωτήριο και να με περιποιηθούν. Δηλαδή, εγώ τώρα εκεί που πήγα χθες, συγγνώμη κιόλας, δεν θα ξαναπάω. Για πολλούς και διάφορους λόγους. Δεν θυμάμαι αν σας το έχω ξαναπεί. Βασικά δεν πρέπει να το έχω αναφέρει στο YouTube και κάπου αλλού. Πριν σπουδάσω ζαχαροπλαστική, είχα σπουδάσει κομμωτική. Και είχα δουλέψει κιόλας σε κάποιο κομμωτήριο εδώ στο Πέραμα για 1 με 2 χρόνια νομίζω. 1,5 χρόνο. Είχα δουλέψει κανονικά δηλαδή πάνω στο επάγγελμα, οπότε κάποιες τεχνικές και κάποιες λεπτομέρειες στην κομμωτική τα γνωρίζω. Οπότε είναι κάποιες έτσι λεπτομέρειες που εμένα με χαλάσανε χθες πολύ και στενοχωρήθηκα κιόλας, να πω την αλήθεια μου, γιατί ήθελα να πάω να χαλαρώσω, είχα να πάω στο κομμωτήριο αρκετό καιρό, είχα πάει στο Παρίσι σε ένα κομμωτήριο, πολύ ωραία εμπειρία. Απλά είχα πάει να τα καθαρίσω γιατί τα μαλλιά μου είχαν καεί πάρα πολύ πριν φύγω από την Κρήτη για Παρίσι. Είχα πάει και τα είχα βάψει. Τα μαλλιά μου ταλαιπωρηθήκανε και εγώ δεν τους έδωσα για την ενυδάτωση που έπρεπε να τους δώσω. Οπότε κάπου τα μαλλιά μου φωνάζανε βοήθεια. Τα ταλαιπώρησα και εγώ πάρα πολύ με μια σχετική που πήρα. Που από ό,τι κατάλαβα δεν ήταν και τόσο καλή. Οπότε τον κουρεύτηκα. Στο Παρίσι συνέχιζα και τα ίσιονα με αυτή την ισιωτική, οπότε ξανακαήκαν τα μαλλιά μου, οπότε η μόνη λύση ήταν αυτή. Έχανα πολλές τρίχες καθημερινά, σίγουρα φταίει και το στρες, το άγχος, πώς τρέφεσαι, όλα παίζουν ρόλο, αλλά τα είχα ταλαιπωρήσει και εγώ πάρα πολύ και δεν τα βοηθούσα, οπότε η μόνη λύση ήταν αυτή, να τα κόψω πάρα πολύ κοντά για να δυναμώσουν και να καθαρίσουν. Θέλω να βρω ένα κομμωτή να το έχω εμπιστοσύνη. Οπότε, αν γνωρίζετε κάποιο καλό κομμωτήριο στο Ρέθυμνο, κούρεμα πιο πολύ,
θα ήθελα πάρα πολύ να μου το στείλετε ή να μου το γράψετε κάτω στα σχόλια. Θα χαρώ πάρα πολύ. Πάμε να φτιάξουμε ένα πρωινό γιατί είναι 9.30 ώρα το πρωί και πρέπει να φύγω σε λίγο για να πάω στο χωριό να δω τη γιαγιά μου και να τη βοηθήσω σε κάτι δουλειές. Λίγο αυτό το Σαββατοκύριακο θα είναι λίγο περίεργο. Έχω γεμάτο πρόγραμμα και έχω κουραστεί κιόλας. Δηλαδή φαίνομαι νομίζω. Τώρα μία εβδομάδα δεν έχω σταματήσει με το σπίτι. Να καθαρίζω, να σιδερώνω, να βάζω πλυντήρια και πάει λέγοντας. Θα πεταχτώ στο χωριό και μετά θα πάω και στο Ρέθυμνο που επιτέλους έκλεισα ραντεβού στο δερματολόγο να πάω να δω τι γίνεται με αυτό το πρόσωπό μου. Σήμερα έχω ξυπνήσει πολύ καλά, δεν έχω φαγούρες και όλα τα σχετικά. Σήμερα θα τύχαινε που έχω το ραντεβού και δεν θα μπορεί να με δει. Ευτυχώς έχω φωτογραφίες. Οπότε πάμε να φτιάξουμε κάτι να φάμε και να πιω γιατί πρέπει να φύγω. Το σπίτι σιγά σιγά παίρνει ξανά μορφή. Και κάπου εδώ όμως θα σας αφήσω για σήμερα. Η συνέχεια με τη διακόσμηση έρχεται στο επόμενο βίντεο. Σας ευχαριστώ που είστε ακόμα εδώ. Σας φιλώ.